Έχουμε έρθει σε ένα χωριό στις Σέρρες, Τριανταφυλλιά, από εδώ η Γεωργία, μία γυναίκα ηρωίδα, καλλιεργεί αμύγδαλα, ελιές και έχει κόψει, τώρα βλέπουμε, πάρα πολλά αμύγδαλα. Γιατί τα κόψαμε, Γεωργία? Δεν έχουν τιμές, η αμυγδαλόψυχα δεν έχει τιμή, είναι 6 ευρώ ζητήσαμε και δεν μπορούμε να τα δώσουμε. Και έτσι μένουν στην αποθήκη, είναι απούλητα. Τα έξοδα τρέχουν, πρέπει να ξαναδουλέψουμε τα χωράφια, να πάρουμε λιπάσματα, φάρμακα. Πέρυσι έπεσε παγετός, ακόμη να έρθουν οι αποζημιώσεις. Δεν ήρθαν οι αποζημιώσεις ακόμη, να ξέρουμε για τα πρισινά. Και φέτος βλέπουμε η παραγωγή δεν θα πάει καλά, δεν έβρεξε, δεν χιόνισε. Είναι και που λένε η κλιματική αλλαγή, το ρίχνουν εκεί. Δεν ξέρω τι θα γίνει, είμαστε σε απόγνωση. Εδώ κόβουμε τα ξύλα και λέμε θα τα ξεπατώσουμε. Τι να βάλουμε δεν ξέρουμε. Γεωργία μου, βλέπω πολλά γεωργικά μηχανήματα, βλέπω ένα σπίτι χαμηλό, μια ζωή δούλεψε και ο άντρας σου και η κυρία Γεωργία τώρα είναι χείρα και δουλεύει τα χωράφια μόνη της, έχει 2 παιδιά και τα 2 τα παιδιά τα σπούδασαν με αγάπη, είναι γιατροί. Όλος αυτός ο αγώνας που γίνεται μέσα από αυτά τα σπίτια είναι άνθρωποι της διπλανής πόρτας και αγγίζει τον κάθε τι. Θέλω να προχωρήσουμε λίγο να δούμε πολλά τραχτέρια, βιτία. Τώρα τα χωράφια τα έχω δηλωμένα στην κόρη μου τη δεύτερη. Ναι. Και γιατί εγώ είμαι αγρότησα και δεν επιτρέπεται να καλλιεργώ εγώ. Φέτος θα τα έχω εγώ στο όνομά μου πάλι, θα τα γυρίσουμε, θα φύγει στο εξωτερικό. Γιατί θα φύγει στο εξωτερικό για να βρουν δουλειές. Θα φύγει στο εξωτερικό γιατί δεν μπορούμε εδώ να ζήσουμε. Παίρνω 500 ευρώ σύνταξη. Η μία κόρη φυσικά δεν θέλει να πω ότι έκανε χειρουργείο και γι' αυτό βρίσκεται αυτή τη στιγμή εδώ. Αυτό. Εγώ θέλω να πω, δεν τα αφήνουμε, γι' αυτό θα παίξει. Δεν χρειάζεται, γιατί ο αγρότης είναι περήφανος. Εγώ έρχομαι από αγροτική οικογένεια. Ο πατέρας μου, 4 παιδιά, χωράφια. Βάζαμε τις πατάτες μέσα, δεν μπορούσαμε να πουλήσουμε τα μήλα. Περιμέναμε να έρθουν να τα πάρουν. Εγώ τώρα είμαι μεγάλος έμπορας, όμως ξέρω πως ζήσαν οι αγροτικές οικογένειες, πόσο βασανιστήκαν, γιατί όλοι έτσι ήμασταν. Κόβουμε 5 φορές τα ίδια φρούτα. Ό,τι λεφτά έχουμε τα ρίχνουμε στα αγροτικά μηχανήματα. Βλέπω εδώ πέρα ένα φέντ, άλλο τραχτέρι, μια αυλή μηχανήματα. Τι θέλω να πω? Ελάτε από εδώ να περάσουμε. Ελάτε να περάσουμε από εδώ. Τώρα είναι... Σιγά σιγά, μη στεναχωριέσαι. Εμείς πατήσαμε και στις λάσπες. Άνθρωπος που δεν πάτησε στη λάσπη δεν γνωρίζει πως είναι ένα αγροτικό σπίτι. Τι θέλω να πω? Όλα αυτά εδώ που βλέπεις, μπαίνουμε σε μια αποθήκη. Κάτε να σβήνω έξω κάτω τσιγάρο εγώ, για να μην παίρνουμε κανένα φωτία. Εγώ πόντιος είμαι. Ελάτε να δείτε πως είναι μια αποθήκη γεμάτο καρπούς. Όλα αυτά τα τσουβάλια που βλέπετε εδώ είναι αμύγδαλα τα οποία δεν έχουν πουληθεί φέτος για να πάρουν χρήματα για να καλλιεργήσουν οι αγρότες. Βλέπουμε μια μηχανή. Αυτή η μηχανή τι κάνει, Γεωργία μου? Με αυτή τη μηχανή σπάζουμε αμύγδαλα και βγαίνει εκεί η ψύχα και είναι αυτό εδώ το προϊόν που είναι για να πάει στο ζαχαροπλαστείο, στον καταναλωτή. Στον έμπορα. Στον έμπορα. Έχουμε αμύγδαλα εδώ. Δεν ξέρω πώς θα φανούνε, όλο ψύχα. Βλέπουμε καθαρό χρυσάβι σε αμύγδαλο. Για να φάω και μερικά. Και πολύ όμορφα. Όλα αυτά τα περνάς εσύ μόλις σου, Γεωργία? Ναι, όλα μπαίνουν από Για εκεί. πες στην κάμερα πόσο χρονών είσαι. Μην τρέπεις, θα σε δώσουμε για νύφη. Έκλεισα προχθές τα 3 ιεραρχών, μπήκα στα 78 και μπήκα στα 79. Μικρή είσαι, ακόμα κοριτσάκι. Πόσα χρόνια πρέπει να δουλέψουμε στα χωράφια? Δεν ξέρω. Και τι σύνταξη παίρνεις, για πες λίγο να ακούσουν κάποιοι που... 500 ευρώ. 500 ευρώ, μια γυναίκα. Πόσα χρόνια έχεις δουλέψει στα χωράφια, από πόσο? 2 τόνους καπνό, από μικρό παιδάκι μέσα στα χωράφια έχω γεννηθεί. Για πες. Μέσα στα καπνοχώραφα. Θα σας πω μετά που έχω γραμμένα κάποια ποίηματα μέσα από αυτά που στίχους που έχω γράψει, θα σας τα πω μέσα. Όχι, θα μας από τον Υπουργό. Για πες μας στον Υπουργό που είναι αγρότες όλοι τώρα έξω στο δρόμο και διεκδικούν τα δίκαιά τους και δεν τα παίρνουν. Πες το ποίημα αυτό. Προχθές πήγα στις Σέρρες και είπα αυτό το κομμάτι που θα σας πω τώρα. Το έχω γράψει κάτω στο χώμα και γι' αυτό το θυμάμαι απ' έξω. Δηλαδή το έγραφες όταν ήσουν μικρή στο χώμα? Όχι, μικρή, πριν 40 χρόνια, 30 χρόνια.
Δηλαδή και τότε πάλι δεν ήμασταν ευχαριστημένοι. Ποτέ δεν έμενε ευχαριστημένος ο αγροτικός τομέας. Μια ζωή μας πίνουν το αίμα. Ναι, μια ζωή τυράννια. Και εμείς είμαστε πλούσιοι και ερχόμαστε να σας φάμε το αίμα. Και λέω εγώ. Άμα, κοίταξε να δεις, κάποιοι μπορεί να ξεχωρίσει η ζωή τους. Αν δεν τους αγγίζουν αυτά τα κομμάτια και οι διπλανοί μας, οι χωριανοί μας, οι φίλοι μας, δεν είναι καλά, δεν θα είμαστε εμείς. Στείλ το μήνυμα στον Υπουργό, πες το πείμα. Εσένα σε λένε Υπουργέ και εμένα λένε Γεωργία. Λάθος γεννήθηκα σε αυτή την κοινωνία. Πρέπει να δουλεύω, την τσάπα να κρατάω, τα δέντρα να κλαδεύω και στο καπνό να πάω. Τον ουρανό κοιτάω, πότε θα συννεφιάσει, να ρίξει μια βροχή η γη για να χορτάσει. Και αν είναι αυτό χαλάζει, έχω καταστραφεί. Τον πόνο μου σας λέω, αυτή δεν είναι η ζωή. Και όλοι με δουλεύουν, πώς θα πληρωθώ και το ελγά μ' αφήνει στη μοίρα μου να ζω. Ήρθα εδώ για να τα πω, σε εσάς για να ξεσκάσω, αγρότησα γεννήθηκα, ψωμί για να χορτάσω. Τη θάλασσα δεν χάρηκα, εγώ την παραλία, τη λάσπη μόνο γνώρισα σε αυτή την κοινωνία. 40 λένε οι βαθμοί, πάνε να δροσιστούνε, κι εγώ σουλίνες κουβαλώ, στις λάσπες θα με βρούνε. Και όταν πουλάω τη σοδιά τα δάκρυα μου τρέχουν, τρέχω στην τράπεζα να δω το τι με περισσεύουν. Χρέος εδώ, χρέος εκεί, παντού εγώ χρωστάω. Δεν περισσεύουνε λεφτά και στα παιδιά να πάω. Αγρότης λέει ψάχνει η γυναίκα για να βρει. Στις λάσπες δεν πηγαίνει, φεύγει και αυτή. Αυτό είναι, όλη η ζωή μας είναι μέσα από τους στίχους. Γεωργία μου, ένα μεγάλο ευχαριστώ. Φυσικά έχω κάθε μερινά γράφω, δεν μπορώ. Σε όλους τους αγρότες, με μεγάλη αγάπη από την Τριανταφυλλιά των Σερών, στέλνουμε ένα μήνυμα για τους φίλους όλους που ερχόμαστε από αγροτικές οικογένειες. Δεν πρέπει να ξεχνάμε τις ρίζες μας, πρέπει να ξέρουμε από πού ξεκινήσαμε και όσο ψηλά είμαστε. Βλέπετε εδώ μια σοδιά και δεν έρχονται να τα πάρουν. Αυτά έχουν πολλή δουλειά. Τα ζητήσαμε 6 ευρώ και δεν ήρθαν να τα πάρουν γιατί λέει είναι πλεόνασμα, ήταν και το κόμβι, δεν θέλουν αμύγδαλα, δεν θα φάει ο κόσμος, είναι φτωχός, το καταλαβαίνω. Τώρα περιμένω κάποιον να έρθει να τα πάρει. 4,5 ευρώ, δεν ξέρω πόσο θα μου δώσει, θα έρθει να τα δει. Είναι αυτή η αμυγδαλόψυχα, τα ζαχαροπλαστεία, δεν ξέρω, τα γλυκά περπατάνε. Όταν ανεβαίνει ένα γλυκό, δεν ξαναπέφτει ύστερα η τιμή, γιατί ανέβηκε αμυγδαλόψυχα. Απορώ πώς είναι αυτά, θα το πάρει από μένα 4 ή 5, θα το φτάσει μέχρι του καταναλωτή 15. Αυτά τα κανάλια που είναι στην τηλεόραση έπρεπε να έρθουν να δείξουν πώς ζουν οι αγρότες στα χωριά. Όχι στους δρόμους τώρα που βγήκανε για τηλεθέαση. Πρέπει να έρθουν εδώ μέσα, να μπουν στις αποθήκες, να μπουν στα σπίτια, να δούνε με τι βάσανα περνάμε το χρόνο. Με 500 και 400 ευρώ είναι δύσκολο να ζήσει ο κάθε αγρότης. Προχωράμε λίγο, παιδιά, να δείξουμε κάτι ακόμα. Εδώ έχουμε βρει μία γυναίκα ηρωίδα. Για μένα. Άστα, μην όλο τσουβάλαιο 50 κιλά 60 δεν του κατεβάσει. Είπαμε είσαι παλικάρι, όμως δεν χρειάζεται τόσο πολύ να βασανίζουμε. Για να πληρώνεις θέλει λεφτά. Και οπότε πρέπει να τα κάνεις μόνος του αγρότης. Μας είπε η κυρία Γεωργία, όταν βγάζαμε 5 δραχμές, φτιάχναμε τη σκεπή, φτιάχναμε το σπίτι. Ο άντρας της, ο κύριος Αλέκος, ήταν ένας άνθρωπος εργατικός, δούλεψε όλη αυτή τα χρόνια, δούλευε για να ζήσουνε. Βλέπουμε εδώ πέρα τώρα, είναι και πρόσφυγες πόντοι, πολύ φιλόξενοι, μας κάνανε ένα τραπέζι, φάγαμε, ήπιαμε. Μόνο οι πόντοι ξέρουν να φερθούν σε πρόσφυγες οικογένειες όπως είναι Μικρασιάτες, οι Δρακιώτες, έχουν ανοιχτά τα σπίτια τους, ζεστά τα σπίτια τους. Εδώ είναι τα κορίτσια που τα έχουν σπουδάσει με αυτόν τον αγώνα που είχαν. Δουλεύοντας σε ελιές, αμύγδαλα, σπουδάσαν τα κορίτσια και τα 2 κορίτσια είναι σπουδαγμένα, είναι γιατρίνες. Ένα σπίτι με πολύ ζεστασιά. Όλοι εμείς που είμαστε, είτε από κτηνοτρόφους, είτε από αγροτική οικογένεια. Εγώ σας είπα, η μάνα μου ήταν καθαρίστρια, ο πατέρας μου ήταν αγρότης, όμως η ζωή πρέπει να βγει έξω. Δεν είναι αγώνας για να διεκδικήσουν ένα μισθό σοβαρό. Θέλουν αυτά που τους ανήκουν. Θέλουν να πληρώνει πιο γλίγορα ο ΕΛΓΑ, να αποζημιώνει πιο γλίγορα τους καρπούς, γιατί τα λιπάσματα και τα φάρμακα δεν περιμένουν. Αλλιώς θα τα κόψουν όλα τα δέντρα, θα τα κάνουν ξύλα, όπως είδαμε τι έκανε η Γεωργία, που είναι κοντά στα 80 χρονών, μόνη της φορτώνει τα τσουβάλια, τα ξεφορτώνει, γιατί είναι παλικάρι.
τα κορίτσια μας εδώ που είναι όμορφες έχουν σπουδάσει και γυρνάνε και πάλι στο χωριό, γιατί στις ρίζες μας θα γυρίσουμε. Ξέρουν τον πόνο, δεν είναι πάντα τα λεφτά. Είναι και η ανθρωπιά. Ο αγρότης, άμα πάρουν αυτοί 400 ευρώ μπορούν να ζήσουν. Με 400 ευρώ δεν πληρώνεις το ρεύμα σου. Και 5 δραχμές που έχουν βγάλει τα κάναν όλα μηχανήματα. Τραχτέρια, βιτία, φρέζες, καρότσες, ένα υπόστεγο, ένα κουζινάκι, αλλάξαν τα κεραμίδια. Τέλος πάντων, φίλοι μου αγρότες, από την όμορφη Τριανταφυλλιά, ο αγώνας είναι δίκαιος. Εκεί έξω πρέπει να στείλουμε μηνύματα σε όλη την Αθήνα. Και εγώ με αυτό το βιντεάκι και με τη φίλη μου τη Γεωργία που την κάνω μια αγκαλιά, θέλουμε να στείλουμε ένα μήνυμα ότι από 16 χρονών παιδάκια αγρότες ως 90 χρονών παλεύει ένα σπίτι να ζήσει. Από 6 χρονών, τι από 16. Από 6 χρονών ρίχναμε φυτά για να φυτεύουν οι γονείς με τον μπασκί. Η δικιά σου γενιά είναι. Η δικιά μας τώρα είναι τεμπελίτιδα. Και εμείς εργαζόμασταν κάθε καλοκαίρι, περνάγαμε 3 τόνους καπνό για να σπουδάσουμε. 3 τόνους καπνό. Ούτε καλοκαίρι σε θάλασσα πήγαμε, ούτε πουθενά. Ερχόμασταν και βοηθούσαμε τους γονείς τα καλοκαίρια για να μπορέσουν να τα απεξέλθουν. Αυτή είναι αγροτική οικογένεια. Όλοι από ένα. Ο και η μαμά μου κάνανε το 12ωρο που έχει ο άλλος και το 8ωρο το κάνανε 24ωρο. Κοιμόντουσαν πολύ λίγες ώρες και μεταλλούξαν, θυμάστε. Ο μπαμπάς μου έβαζε στα γόνατά του κάτι σφουγγάρια, τα έδαινε και τα έκανε για να μπορεί στα γόνατα να σπάζει καπνό. Για να μπορεί να μας σπουδάσει. Όμως τα πράγματα ήρθαν και αλλάξανε. Έφυγε ο μπαμπάς μας από τη ζωή. Η μαμά μας παιδεύεται, όπως είπατε, μέχρι τα 80 της χρόνια. Η αδερφή μου γιατρός. Και είμαστε προς αναζήτηση πλέον να φύγουμε προς το εξωτερικό. Γιατί στην Ελλάδα η μισθή 8 εκατοστάρικα και 1.000 ευρώ είναι τα ενίκια ενός ανθρώπου σε μια πόλη. Κακά τα ψέματα, μην μας λένε θα κάνουν 830 τους μισθούς, γιατί δεν φτάνει ούτε για άρωμα, συγγνώμη για την έκφραση, στα μέζια των πολιτικών για τις γυναίκες τους. Όχι ένας επιστήμονας να καθίσει στο χωριό, και εγώ το ίδιο. Και κάθε παιδί εδώ μέσα, έτσι. Και όχι μια αποτυχία, μια αρρώστια. Μια αρρώστια σε χτυπάει πίσω. Κοιτάξτε, δηλαδή και να μην έχεις να ανταπεξέλθεις. Είναι πολύ δύσκολο. Οι πολιτικοί πρέπει να πάρουν αυτό το μήνυμα. Εμείς το στέλνουμε πρώτα στους πολιτικούς και μετά σε όλους τους αγρότες, όλους τους επιχειρηματίες. Όλοι πρέπει να είμαστε ενωμένοι. Αυτό το δίκαιο αγώνα που βγήκανε στον δρόμο για να πάρουν 5 δραχμές με αυτά να σπουδάσουν τα παιδιά, τα εγγόνια, οι μπαμπάδες, οι γιαγιάδες, οι μαμάδες, όλοι βοηθάμε την οικογένεια. Η ελληνική οικογένεια είναι για την οικογένεια. Εμείς δεν είμαστε Γερμανοί, δεν είμαστε Ιταλοί. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, φίλοι μου. Θέλω να πω και αυτό όμως. Τι είναι αυτό? Μέσα στα καπνοχώραφα έχω μεγαλώσει και μετά από τον πόλεμο και ποιος εμάς θα νιώσει. Μεσάνυχτα ξυπνούσαμε, 2 ήταν η ώρα για να μαζέψουμε καπνό, μαραίνονταν τη μέρα. Βάλαν αμπέλια, κάναν κρασί, με την ουκά πουλούσαν, μα πάλι φτωχοί ήτανε, κλαίγαν και δεν μιλούσαν. Δεν φτάνανε τα χρήματα, βάλαν και αμυγδαλώνες, πάλι φτωχοί γυρνούσαμε με μπαλωμένες όλες. Βάλαν και ελαιόδεντρα, μήπως και τους φτάσουν, μήπως το λάδι πάει καλά και ήσυχοι πλαγιάσουν. Τα παιδιά δεν άντεξαν, γράμματα αυτά μάθαν, πήρανε το δρόμο τους και πίσω δεν ξανάρθαν. Μείναν οι γονείς χωρίς παιδιά, οι γειτονιές αδειάζουν, τα σπίτια τους γκρεμίζονται, φοβάμαι, με τρομάζουν. Μπράβο ρε Γεωργία. Θέλω να πω, θα πω και μετά κι άλλα για να τα πάρεις και τα βάλεις άλλη.